Χρατς Αλτουνιάν. Αλτουνιάν, σωστά. Εσύ είσαι ένας και μπλουζιστάς. Ναι. Τι μπλουζ, τι φάση, πόσο χρόνο είσαι? 27. Και πώς τα άκουσες τα μπλουζ και κόλλησες μαζί τους? Από πολύ πολύ παλιά. Μεγάλωσα με τα blues από τον πατέρα μου. Πόσο παλιά, Μωρή, 27 χρόνια. Από πολύ παλιά. Γεννήθηκα. Εσύ. Εγώ. Οι υπόλοιποι ήταν γεννημένοι. Οι υπόλοιποι είχαν πεθάνει βασικά αυτούς που άκουγα. Από τον πατέρα μου. Λέγομαι Χρατς Αλτουνιάν και το κομμάτι αυτό είναι από τον δεύτερο δίσκο μας που λέγεται Sound of the Blues και λέγεται Time to Move On. I've been waiting for so long, and I've been waiting for you to come, but now it is time, time to move on without your love. Without your love, and I give my all without asking back. I open my soul and give you my heart, but now it is time, time to move on. Without your love, without your love, the night is dying, the sun has come, but I am still standing with the same old clothes. But now it is time, time to move on without your love, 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 without your love. Without your love. Γιατί μόνος σου και όχι με μπάντα? Η μπάντα υπάρχει στο YouTube, υπάρχουν τα βίντεο κλιπ. Ήθελα να έρθω μόνος, να μιλήσουμε πιο χαλαρά, να δείτε τι κάνω. Η μουσική, μ' αρέσει, ναι. Χρατς Αλτουνιάν μπάντα είναι. Η μουσική, η στίχη είναι όλη δική μου και θέλησα. Πώς έχεις διαλέξει να παίζεις αυτή τη μουσική? Ο δάσκαλος κιθάρας μου, από έτσι, δάσκαλος όχι ακριβώς κιθάρας, ήταν ο Άγγελος ο Σκορδίλης, που ήταν πολύ φίλος και μεγάλωσα μέσα από αυτό. Ο πατέρας μου μουσικές blues και jazz και κάπως έτσι. Άκουγες, δηλαδή. Έχω πολλά ακούσματα, από hip hop, από rap μέχρι. Αλλά blues νομίζω είναι αυτό που. Blues και country κυρίως. Ναι. Είναι οι μουσικές που είναι πιο αληθινές. Και με το Σκορδίλη δάσκαλο, λογικό. Red Live με την υποστήριξη της Pils Ελλάς.